Καλησπέρα. Πού την είδες? Μάλλον δεν τα πάμε καλά σήμερα. Τέλος πάντων. Τι θα θέλατε, κύριε? Τι έχεις εδώ, τι πουλάτε? Γλυκά έχουμε. Άμα θέλετε σοκολάτες Ντουμπάι, ταρταμίλο, τυραμισού. Κοντοσούβλι άλλο δεν έχεις? Κοντοσούβλι δεν έχω. Ζαχαροπλαστείο είμαστε, κύριε μου. Καλά, οι νέοι, άμα δεν θέλετε να δουλέψετε, πείτε το. Είναι σπαγιάτι. Τι λέει, μπρόκο μου? Χαίρετε. Πείτε μου, παρακαλώ. Είναι εδώ ο Τόνι, το boss. Ο κύριος Αντώνης εννοείται? Όχι, δεν είναι εδώ σήμερα. Α, καλά, κλείσουμε το μαγαζί. Βάλε μου λίγο 10 πολλά, ρε, μελομακάρον έτσι, 10 το καθένα. Καλά. Και περάστε το ταμείο, παρακαλώ. Ωραία, έτοιμος είστε. Είναι στα 20 ευρώ, παρακαλώ. Καλά, πες τον Τόνι αύριο ότι πήγες να με χρεώσει να δούμε που θα δουλέψει εδώ, βλάκα. Μα, κύριε. Παιδί. Παρακαλώ, εδώ είμαι, κυρία μου. Παρακαλώ, πείτε μου. Αυτό εδώ τι είναι? Κρουασάν. Α, οκ. Αυτό εδώ πίσω το μελαμψό. Θα πω τσουρέκι. Οκ. Και αυτό εδώ τι είναι? Αυτά με τα να μαντέψω θα έλεγα μπισκότα. Και τι φρέσκα είναι? Φρέσκα, κυρία μου, τι κάνετε? Φρέσκα είναι, σημερινά είναι. Όλα σήμερα τα φτιάχνουμε. Τι κάνετε? Δεν τρελάδικα. Θα έρθω άλλη φορά.